18 Νοεμβρίου 1966. Η μέρα όταν η Κύπρος απέκτησε τη φωνή της. 6 δεκαετίες μετά τιμούμε την επίσημη καθιέρωση του εθνικού μας ύμνου. Η Κυπριακή Δημοκρατία υιοθέτησε τον ύμνο εις την ελευθερία ως επίσημο εθνικό ύμνο. Το ποίημα γράφτηκε το 1823 από τον Διονύσιο Σολομό στην Ελλάδα και αποτελεί τον αρχικό στίχο του ύμνου. Το 1828 ο Νικόλαος Μάντζαρος έγραψε τη μουσική για το ποίημα, δίνοντας του τη μορφή που γνωρίζουμε σήμερα. Το 1966 η Κυπριακή Δημοκρατία καθιέρωσε επίσημα τον ύμνο ως σύμβολο της εθνικής ταυτότητας. Από τότε χρησιμοποιείται σε επίσημες τελετές, δημόσιες εκδηλώσεις και σχολικές γιορτές. Φέτος γιορτάζουμε 60 χρόνια από την καθιέρωσή του, τιμώντας την πορεία του στην ιστορία της Κύπρου. Και τώρα ο ύμνος ακούγεται με τη φωνή του λαού.